καπελάκια εδώ. Είμαστε τέταρτη, εδώ δίπλα στη Βάρκα. Ναι, να τα καπελάκια, τα βλέπω. Οι δύο πρώτοι είναι από εκεί, 1-2. Δεν μπορώ να καταλάβω τους άλλους. Παίζουμε για την τρίτη. Παίζουμε για την τρίτη. Κυνηγάνε οι άλλοι εδώ, οι πρώτοι. Πρέπει να βγει κανένα τρίτη. Πρέπει να βγει κανένα τρίτη. Πρέπει. Δύο. Όχι, Έλα. Πρέπει να βγει κανένα τρίτη. Περίμενα να το τσεκάρουμε. Θα το τσεκάρουμε κάτω, γιατί ήταν τσιμα-τσιμα. Πρέπει να είναι τρίτη. Αλλά είχαν μια κόντρα μεγάλη με το 6 εδώ το τέλος. Λογικά ναι, φαντάζομαι. Αλλά θα σε πάρω να σου πω. Εντάξει. Είδα τα κουπιά που τα αφήσαν αμέσως. Τι? Είδα που αφήσαν τα κουπιά αμέσως. Από ό,τι είδαμε τα κουπιά ρε παιδί μου που τα αφήσανε, τρίτη λογικά πρέπει να είναι. Έλα, και είμαστε τρίτη. Έλα. Θα δούμε. Τρίτη. Τρίτη είναι Φέλη. Ναι. Εντάξει, τρίτη βγήκαν. Ακούς? Σεβαστή. Τι εχθές εδώ. Σεβαστή. Ναι, κοίτα. Ο όμιλος ερασιτεχνών αλλιέων και ναυτικών αθλημάτων Βόλου. Τρίτος, ο ναυτικός αθλητικός όμιλος Σαλαμίνας. Τέταρτος, ο όμιλος Φίλων Θαλάσσης. Πέμπτος, ο ιστιοπλοϊκός όμιλος Θεσσαλονίκης. Και έκτος, ο ναυταθλητικός περιβαλλοντικός σύλλογος Κερκινήτης. Έλα ρε το αχ, λέξε το πόσο να βρει και μου ήρθα να βάλω τα κλάματα. Έλα ρε. Τι λέει ρε. Ναι, και μετά θα σου πάρουν εσένα, μα καλύτερα να σ' Δώσε. Μπράβο, θα τα πήγε πάρα. Σωστά, μπάτσο ξύλι τώρα. Αφού το μολέ. Δώστε το στο πέτρο. Μην κλάψω.
Παρακαλούμε το αυτοκίνητο του Δήμου με αριθμό ΚΙ5028 να απομακρυνθεί από την είσοδο του πύργου για να περάσει το... Γιατί λες και το χάσαμε κάνει, γιατί το παλικάρι θα... Νίκης με τους Θεοδοσιάδη Νικολάου, Παπαμαγλίνη Γόρη Γιώργο, Πατσιά Παναγιώτη, Ροκολάκ Ιορδάνη, Καραουλάνη Παναγιώτη, Γιατσίδη Ευάγγελο, Κωνσταντά Παναγιώτη, Καρπαδάκη Γιώργο και Γιουζέλη Οδυσσέα Ιωάννη. Στην διαδρομή νούμερο 2, Ναυτικός Όμιλος Βόλου και Αργοναύτες με τους Καραγκούνη Διαλαμάδα συγχωρείτε. Στην διαδρομή νούμερο 3, ο Ναυτικός Αθλητικός Όμιλος Κέρκυρας με τους Πρίφτης Πυρίδων, Πασχαλίδη Κρήτονα. Τον πήραν. Ναι, ποιο όμιλο? Απονομή επάδεινων στο αγώρισμα του τετραπλού σκηφπέδου. Για την απονομή παρακαλείται ο Αντιδήμαρχος Ιωαννίνων κύριος... Τρίτος, ο Ναυτικός Αθλητικός Όμιλος Σαλαμίνας με τους Κουδούνα Ηλία, Καραμάνλη Κωνσταντίνο, Κουδούνα Ηλία και Αθανασίου Γιώργο. Δεύτερος, ο Όμιλος Ερασιτεχνών Αλλιέων και Ναυτικών Αθλημάτων Βόλου με τους